Γεια σας, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο της Chris Good Jobs. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε πώς μπορείτε να προσθέσετε κατηγορίες προϊόντων μέσω του WooCommerce στο μενού πλοήγησης του e-shop σας βασικά. Λοιπόν, όπως έχετε παρατηρήσει όσοι δουλεύετε WooCommerce και γενικά WordPress, δεν υπάρχει κάποια επιλογή στη δημιουργία του μενού, στην εμφάνιση. Ας πάμε κιόλας να το δούμε στην πράξη. Δεν υπάρχει κάποια επιλογή πέραν από τις σελίδες, στα άρθρα, τους συνδέσμους που είναι αποκλειστικά κάποιοι σύνδεσμοι που θέλουμε εμείς να προσθέσουμε, τις κατηγορίες που είναι των άρθρων οι κατηγορίες, όχι του WooCommerce, και τα τελικά σημεία του WooCommerce που ουσιαστικά είναι πράγματα όπως για παράδειγμα η διευθύνση, τα στοιχεία λογαριασμού και όλα αυτά. Δεν έχει κάποια επιλογή που να σου λέει βάλε την κατηγορία προϊόντος ή υποκατηγορία στο μενού. Οπότε αυτό πρέπει να περαστεί από εμάς, τους δημιουργούς e-shops, τους developers δηλαδή, ή από τους ιδιοκτήτες των e-shops να τα περάσουν μόνοι τους χειροκίνητα. Στο σημερινό βίντεο λοιπόν θα δούμε πώς μπορεί να γίνει αυτό το πράγμα. Επίσης, επειδή το συγκεκριμένο project είναι ένα demo που φτιάχνω για να μπορώ να το παρουσιάζω και στους πελάτες τους μελλοντικούς, αλλά και για τις ανάγκες του βίντεο, έχω καλύψει το σύνδεσμο. Θα σας εξηγώ βήμα-βήμα τι μπορείτε να κάνετε, πώς μπορείτε δηλαδή να το φτιάξετε. Ίσως να το δείτε, για να μην κάθομαι να κάνω μεγάλη επεξεργασία, ίσως να το δείτε την ώρα που θα το περνάω στο μενού, αλλά δεν θα φανεί όλος ο σύνδεσμος. Όταν το ολοκληρώσω, θέλω να πιστεύω, στις επόμενες 2 εβδομάδες, γιατί έχω και άλλα project που τρέχουν και έχω και τα άρθρα που θέλω να βγάλω που έπρεπε να τα είχα βγάλει, ευελπιστώ μέσα σε επόμενες 2 εβδομάδες να το τελειοποιήσω και να δημοσιευτεί και στο Instagram, και θα δημοσιευτεί αντίστοιχα και στο bio του Instagram ο σύνδεσμος. Πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν. Αρχικά, για να μπορέσουμε να πάρουμε τις κατηγορίες, ας δούμε το κατάστημα σε πρώτη φάση πως είναι. Αυτό εδώ είναι ουσιαστικά η αρχική σελίδα του e-shop. Ωραία. Έχω κάνει κάποια πράγματα εγώ. Εγώ προσωπικά χρησιμοποιώ το θέμα της WooCommerce, το Front Store Front, κάπως έτσι λέγεται αν θυμάμαι καλά, ως τυπικό για το βίντεο. Μετά θα αλλάχτεί μόλις βρω κάποιο καλό θέμα που μου αρέσει και είναι ελκυστικό και πιο επαγγελματικό. Όπως βλέπετε, έχω περάσει κάποια προϊόντα για να μπορέσω να φτιάξω το βίντεο, για να μην μπερνάω χαζομάρες όπως είχα κάνει με τα iPhones. Λοιπόν, και έχει φυσικά την κατηγορία το fashion. Θα βάλω και άλλες κατηγορίες όπως είναι τα ρούχα και όλα αυτά, δεν θα το αφήσω εδώ πέρα μόνο. Λοιπόν, αρχικά έχω περάσει για την ακρίβεια, ας το δούμε λίγο πιο αναλυτικά. Έχω περάσει ανδρικά, αθλητικά παπούτσια και το συγκεκριμένο, ας πούμε, Sportex. Ωραία. Λοιπόν, ξαναπάμε λίγο στην αρχική σελίδα και έχω περάσει επίσης για να φανεί λίγο διαφορετικό, γι' αυτό το έχω κάνει. Ας πάμε σε αυτήν εδώ τη ροζ γόβα. Έχω περάσει γυναικεία, γόβες και μπλα μπλα μπλα. Ωραία. Και το όνομα του μοντέλου μάρκας, τέλος πάντων, του συγκεκριμένου. Δεν έχω περάσει πολλά πράγματα επειδή χθες το δημιούργησα, για να είμαι ειλικρινής, και είχα σκοπό να το ξεκινήσω από χθες. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε πώς μπορούμε να περάσουμε τις κατηγορίες. Αρχικά θα ξεκινήσω από τους άντρες
και θα πατήσω πάνω στο Sportex που είδαμε πριν και θα πατήσω εδώ πέρα την κατηγορία ανδρικά. Θα με κατευθύνει απευθείας στην κατηγορία ανδρικά. Ωραία. Αρχικά, εγώ θέλω να περάσω εδώ πέρα για παράδειγμα αρχική σελίδα που είναι περασμένη ήδη, ανδρικά γυναικεία. Ωραία. Και από κάτω στο υπομενού που θα το δούμε και αυτό μαζί θα περαστούν Sportex ή αθλητικά παπούτσια όπως το έχω βγάλει και στη γυναικεία οι γόβες. Ωραία. Πάμε λοιπόν. Εδώ εσείς δεν βλέπετε ουσιαστικά τη διεύθυνση, αλλά πηγαίνουμε πάνω στη διεύθυνση και πατάμε πάνω στο URL και πατάμε δεξί κλικ, συγχωρέστε με, δεξί κλικ, αντιγραφή και πηγαίνουμε πίσω στο WordPress, στο μενού και πατάμε σύνδεσμοι και πατάμε εδώ πέρα επικόλληση. Όπως βλέπετε δεν βλέπετε την κατηγορία, γενικά το σύνδεσμο και εδώ θα βάλουμε ανδρικά. Ωραία. Αυτό που θα φαίνεται ουσιαστικά στο μενού. Ανδρικά. Προσθήκη στο μενού. Και για να τελειώνουμε και με τα ανδρικά, για να πάμε μετά στα γυναικεία, για παράδειγμα, βλέπετε που προσθέθηκε. Ωραία. Πάμε εδώ πέρα. Πατάμε αυτό εδώ τώρα, εντάξει, μην ξαναπατήσουμε αυτό. Και τώρα εδώ πέρα ξαναπατάμε πάνω στο μενού. Όχι στο μενού, συγχωρέστε με. Αντί για τα ανδρικά, πατάμε αθλητικά παπούτσια. Συγχωρέστε με, εγώ μπερδεύτηκα. Λοιπόν, εσείς εδώ πέρα δεν το βλέπετε τώρα, αλλά επειδή το έχω βάλει ως την κατηγορία ανδρικά όταν δημιούργησα βασικά τα αθλητικά παπούτσια, την έβαλα ως parents τα ανδρικά, δηλαδή τα ανδρικά είναι ο γονέας των αθλητικών για τα ανδρικά. Οπότε ξανακάνουμε αντιγραφή και πάμε και ξαναβάζουμε το σύνδεσμο. Ωραία. Και πατάμε αθλητικά. Και πατάμε προσθήκη στο μενού. Και εδώ πέρα, επειδή δεν έχω κάνει ακόμα αποθήκευση, επειδή δεν θέλουμε τα αθλητικά να είναι στην ίδια γραμμή με τα υπόλοιπα, θέλουμε να είναι υπομενού ουσιαστικά, υποκατηγορία να το πούμε έτσι, υποστοιχείο όπως θα λέει το WordPress των ανδρικών. Όπως είδατε τι έκανα λίγο, το πάτησα με το ποντίκι και έκανα λίγο δεξιά. Ωραία. Πάμε να συνεχίσουμε με τα γυναικεία τώρα. Πατάμε αρχική σελίδα. Δεν είναι δύσκολο, πιστεύω, καθόλου. Αυτό θα μου απαντούσατε, άμα μπορούσατε να μου απαντήσετε τώρα. Είναι πάρα πολύ απλό. Πατάμε λοιπόν γυναικεία. Πατάμε πάλι πάνω στο σύνδεσμο. Και πάμε και βάζουμε γυναικεία. Λοιπόν, προσθήκη στο μενού. Εδώ θέλουμε να είναι στην κύρια γραμμή την αρχική σελίδα και των ανδρικών. Και πάμε ξανά εδώ πέρα και πατάμε πάνω σε ένα προϊόν. Και πατάμε γόβες. Και πατάμε ξανά
αντιγραφή επικόλληση, εγώ το κάνω με Command C, εσείς το κάνετε με Control C στα Windows ή οτιδήποτε άλλο έχετε. Για Linux να έχετε πλειολόγος, Control C είναι. Λοιπόν, και πατάμε γόβες. Λοιπόν, καλά το βάλω. Λοιπόν, τώρα πρέπει πάλι τις γόβες να τις σύρουμε να είναι υποστοιχείο, υπομενού βασικά. Έτσι εγώ έχω συνηθίσει να το λέω ως developer για τα γυναικεία, οπότε το κάνουμε κατευθείαν έτσι και πατάμε αποθήκευση. Εγώ φυσικά στην πορεία θα προσθέσω και άλλες κατηγορίες και παιδικά και πάει λέγοντας, και πάλι λέω ότι το συγκεκριμένο κατάστημα είναι demo, δεν θα τρέξει για κάποιο e-shop που live, είναι για παρουσίαση πιο πολύ. Φυσικά άμα σας ενδιαφέρει να πάρετε μια προσφορά μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μου μέσω του www.chrisgoodjobs.com, μέσω της φόρουμας επικοινωνίας, να πάρετε προσφορά, να μου στείλετε ένα μήνυμα και θα σας στείλω εγώ πίσω στο email σας μια αναλυτική προσφορά, ώστε να ξεκινήσουμε μια συνεργασία. Λοιπόν, τώρα πατάμε αρχική σελίδα. Τώρα επειδή έχω κάνει τη δημοσίευση θα ενημερωθεί και το μενού. Όπως βλέπετε περαστήκανε ανδρικά, γυναικεία, αθλητικά, γυναικεία γόβες. Να δούμε, δουλεύει σωστά. Δουλεύει υπέρσωστα, όχι απλά δουλεύει. Πάμε και στο γυναικεία, να κάνουμε πρώτα τις ίδιες κατηγορίες. Βλέπετε, δουλεύει κανονικά. Πάμε εδώ πέρα, αθλητικά. Υπερδουλεύει, όχι απλά δουλεύει. Βλέπετε πόσο όμορφο και ωραίο έγινε. Πιο οργανωμένο, χωρίς να κάθεται ο πελάτης να παιδεύεται. Ο πελάτης τι θα κάνει, θα μπει στο site, στο e-shop. Εδώ είναι και η αρχική σελίδα. Ωραία. Τι θέλει να ψάξει, ανδρικά, αθλητικά. Θα πάει στα ανδρικά, αθλητικά, ορίστε. Έτοιμο. Όχι να κάθεται να ψάχνει, να κάνει αναζήτηση και πάει λέγοντας. Λοιπόν, αυτά ήθελα να σας δείξω στο σημερινό βιντεάκι. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like στο βίντεο. Κάντε και μια κοινοποίηση. Κάντε και μια εγγραφή στο κανάλι για να βλέπετε πρώτα τα νέα βίντεο. Βοηθάτε και εμένα να δημιουργώ τέτοια ποιοτικά βίντεο. Ελπίζω να σας φέρονται ποιοτικά και να μην σας φέρονται χαζομάρες ή οτιδήποτε άλλο, γιατί αυτό προσπαθώ να κάνω, να βοηθήσω, να δείξω τη δουλειά μου. Οπότε, αν θέλετε και μια συνεργασία, μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μου. Στην περιγραφή υπάρχει ο σύνδεσμος και για το κύριο site, το www.chrisgoodjobs.com, αλλά και για το ιστολόγιο, το blog.chrisgoodjobs.com, που μπορείτε να μπαίνετε στο blog και να ενημερώνεστε για τα νέα άρθρα. Μέσα στους επόμενους μήνες θα βγάλω κάποια άρθρα που θα είναι συνδρομητικά, δηλαδή θα έχει μια οικονομική επιβάρυνση μικρή, που θα είναι εκπαιδευτικά, στους επόμενους μήνες όμως, όχι τώρα σύντομα. Οπότε μείνετε συντονισμένοι για να τα βλέπετε, για να τα μαθαίνετε πρώτοι. Σας ευχαριστώ που το παρακολουθήσατε, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!